Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Είναι πάντοτε μια ευχαρίστηση για μένα να έρθουμε στην Κύπρο. Το τελευταίο χρόνο έχω έρθει 2-3 φορές και ελπίζω να έρθω και άλλες. Τις ευχαριστίες μου στον κύριο Λιλίκα, ο οποίος μου έκανε τιμή να με προσκαλέσει. Το αντικείμενο είναι οι Βρετανικές βάσεις και το διεθνές δίκαιο. Θα πρέπει να κάνω ένα είδος περιχαράκωσης. Τι θα πω. Δεν θα αναφερθώ σε θέματα τα οποία, ας το πούμε, αφορούν λόγου χάρη το εάν οι βάσεις έχουν θαλάσσιες ζώνες, υφαλοκρηπίδα, ΑΟΣ κτλ. Ούτε επίσης για θέματα εφαρμογής λόγου χάρη της Ευρωπαϊκής Ένωσης των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου στις βάσεις μέσα. Το αντικείμενο θα είναι καθαρά η ύπαρξη, η εξέλιξη και ενδεχομένως η απομάκρυνση των βάσεων από την Κύπρο. Τα νομικά δηλαδή προβλήματα τα οποία συνάπτονται με όλα αυτά τα ζητήματα. Είναι μερικά πράγματα τα οποία τα έχω γράψει ήδη. Φυσικά θα θεωρηθεί ότι κομίζω και λίγο γλάφκα της Αθήνας. Με το άρθρο 1 της Συνθήκης Εγκαθίδρυσης της Δημοκρατίας της Κύπρου το 1960, μεταξύ των τριών εγκυτριών δυνάμεων, η Μεγάλη Βρετανία διατήρησε την κυριαρχία της σε μέρος του εδάφους νήσου, έκταση 99 τετραγωνικών μιλίων, δηλαδή το 3% του εδάφους αυτού. Οι εν λόγω βάσεις θα πρέπει να διακριθούν από τις Βρετανικές βάσεις στο έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ο καταλληλότερος όρος θα ήταν διευκολύνσεις ή ευκολίες που αποτελούν κλασική περίπτωση βάσεων, αν και παρουσιάζουν αρκετές ιδιομορφίες και έχουν προκαλέσει τα τελευταία χρόνια έντονη διαμάχη ανάμεσα στη Μεγάλη Βρετανία και την Κυπριακή Δημοκρατία σχετικά λόγου χάρη με το ενίκιο που η πρώτη οφείλει να καταβάλει στη δεύτερη. Αυτή η χρησιμοποίηση της ορολογίας αντί του όρου στρατιωτικές βάσεις, κρύβει συνήθως πολιτικές σκοπιμότητες, δηλαδή την υποβάθμιση απέναντι στην εγχώρια και κοινή γνώμη της στρατιωτικής σημασίας τους. Το φαινόμενο πάντως αυτό είναι γενικότερο, το βλέπουμε ότι υπάρχει και στην περίπτωση των αμερικανικών βάσεων στην Ελλάδα. Τα θέματα που θα εξεταστούν διαδοχικά είναι πρώτον το ακριβές, κατά την δική μου αντίληψη, νομικό καθεστώς των βάσεων. Δεύτερον, οι κανόνες του διεθνούς δικαίου σχετικά με την εδαφική ακεραιότητα των ανεξαρτοποιούμενων εδαφών. Τρίτον, η συνένεση της Κυπριακής Δημοκρατίας στην ύπαρξη των κυρίαρχων βάσεων. Και τέλος, ενδεχόμενα νομικά επιχειρήματα υπέρ της δυνατότητας απομάκρυνσης των βάσεων. Θα πρέπει να πούμε ήδη εξ αρχής ότι από τα 4 εδάφη που συνθέτουν τους πυλώνες της Pax Britannica στη Μεσόγειο, δηλαδή Μάλτα, Κύπρος, Σουέζ και Γιβραλτάρ, η Κύπρος αποτελεί τη μόνη περίπτωση όπου παρακρατήθηκε μέρος του εδάφους της για στρατιωτικούς σκοπούς. Τώρα, από τους υπόλοιπες τρεις, το μεν Σουέζ είναι γνωστό ότι έγιναν οι αλλαγές αυτές από την κυβέρνηση του Νάσερ το 1950. Το Γιβραλτάρ δεν αποτελεί επικιακό έδαφος. Είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση, διότι η κυριαρχία μεταβιβάστηκε από την Ισπανία στη Μεγάλη Βρετανία τον 18ο αιώνα. Και ως προς τη Μάλτα, όταν ανεξαρτητοποιήθηκε, η Μεγάλη Βρετανία διατήρησε βάσεις στην περιοχή αυτή, αλλά όχι κυρίαρχες. Ήταν βάσεις όπως είναι οι κλασικές βάσεις. Και μάλιστα μετά από ένα χρονικό διάστημα, η Μεγάλη Βρετανία αποχώρησε. Διατήρησε και θέλει να διατηρήσει και στο μέλλον τις βάσεις στην Κύπρο, διότι θεωρεί ότι από στρατηγική σκοπιά είναι ιδιαίτερα σημαντικές. Ας πούμε τώρα στο ακριβές νομικό καθεστώς των βάσεων. Το βασικό ερώτημα που τίθεται είναι αν οι βάσεις βρίσκονται πράγματι υπό βρετανική κυριαρχία. Τα κείμενα δείχνουν προς την κατεύθυνση αυτή. Με δήλωση του Ηνωμένου Βασιλείου που συμπεριελήφθη στη συνθήκη εγκαθίδρυσης και έχει την ίδια νομική ισχύ με αυτήν και την οποία αποδέχτηκαν οι άλλες δύο εγκύτρες δυνάμεις Ελλάδα και Τουρκία, ήδη αναφέρθηκε ο κ. Ιωαννίδης, το Ηνωμένο Βασίλειο μεταβιβάζει την κυριαρχία επί της νήσου με εξαίρεση των δύο περιοχών Ακροτήρη και Δεκέλεια, έτοιμες θέλουν παραμείνει υπό πλήρη βρετανική κυριαρχία. Σύμφωνα με γνωμοδότηση του γνωστού Γάλλου διεθνολόγου Αλέν Πελέ,
που θα προσκαλυφθεί από τον κύριο Λιλίκα, της οποίας αυτή την γνωμοδότηση γνωρίζω μόνο εμέσως, χρησιμοποιήθηκε έγινε αναφορά από το Γενικό Εισαγγελέα της Κύπρου, της Κυπριακής Δημοκρατίας ενώπιον των Κοινοβουλευτικών Επιτροπών Εξωτερικών και Νομικών στις 7 Έκτου του 2005. Λοιπόν, σύμφωνα με αυτή τη γνωμοδότηση, πρόκειται για μεταβίβαση περιοχών και όχι για μεταβίβαση κυριαρχίας. Πλην το ότι μια τέτοια θέση έρχεται σε αντίθεση με τη γραμματική ερμηνεία του κειμένου, διερωτάται κανείς δύο τινά. Πρώτο, αν υπήρξε μεταβίβαση εδάφους κατά χρήση και όχι μεταβίβαση κυριαρχίας. Στην περίπτωση αυτή, θα πρόκειται για κλασικού τύπου βάσεις όπως και οι υπόλοιπες στο έδαφος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Όμως, στη συνθήκη εγκαθίδρυσης, αυτές οι κατηγορίες βάσεων διακρίνονται η μία από την άλλη. Δεύτερον, ως προς το αν υπήρξε μεταβίβαση, αυτό έρχεται σε αντίθεση και με το κείμενο της συνθήκης, που προσδιορίζει ότι οι βάσεις αυτές παραμένουν υπό την κυριαρχία του Ηνωμένου Βασιλείου, αλλά και με το γεγονός ότι όταν έγινε η υποτιθέμενη μεταβίβαση, ο μεταβιβάζων θα ήταν η Κυπριακή Δημοκρατία, η οποία δεν είχε ακόμα ιδρυθεί. Είναι εξάλλου γνωστό από τη διπλωματική ιστορία της ίδρυσης Κύπρου ότι το καθεστώς των κυρίαρχων βάσεων επιβλήθηκε στην Κυπριακή Δημοκρατία. Και είναι γνωστό επίσης ότι, αν δεν θα το γνωρίζετε ίσως καλύτερα από μένα, ότι κατά τις συζητήσεις μεταξύ του Μακαρίου, Ελλάδας, Βρετανίας και Τουρκίας, δηλαδή Καραμαλή, Ζωγλού κτλ., η λύση αυτή της παραμονής των βάσεων επιβλήθηκε στην Κύπρο με την απειλή ότι αν δεν δεχτούν δεν πρόκειται να δει ανεξαρτησία η Κύπρος. Μια ενδεχόμενη αντίρρηση για τα προαναφερθέντα θα ήταν ότι η συνθήκη καθίδρυσης προσδιορίζει ότι οι βάσεις παραμένουν υπό πλήρη βρετανική κυριαρχία. Υπογραμμίζω το πλήρη. Όμως, όπως τονίζεται, η κυριαρχία αυτή δεν είναι πλήρης, αφού η ίδια η συνθήκη εγκαθίδρυσης προβλέπει ότι η Μεγάλη Βρετανία αυτοδεσμεύτηκε να μην προβαίνει σε ορισμένες ενέργειες της βάσης. Όπως λόγω χάρη, αναφέρθηκε επίσης από τον κύριο Ιναίδη, ότι οι βάσεις δεν θα αναπτύσσονται για άλλους σκοπούς, αποστολικούς, ότι δεν θα καθιδρύονται τελωνιακοί δασμοί μεταξύ της Κυπριακής Δημοκρατίας και των βάσεων, δεν θα επιτρέπεται η σύσταση εμπορικών και βιομηχανικών επιχειρήσεων κλπ. Άρα, συμπεραίνεται, στις περιοχές των βάσεων δεν υπάρχει κυριαρχία, αφού η κυριαρχία πρέπει να είναι πλήρης. Η ύπαρξη δηλαδή αυτών των δουλειών, θα λέγαμε, δεν συμβιβάζεται με την έννοια της κυριαρχίας. Κατά τη γνώμη μου, η θέση αυτή δεν είναι ορθή. Το έχω πει επανειλημμένως και πριν από καιρό στην Λεμεσό που είχαμε ένα συνέδριο. Και αυτό γιατί, όπως επισημαίνει ο έγκυρος Γάλλος διεθνολόγος Σαρλ Σωμό, ένας από τους μεγάλους διεθνολόγους της Γαλλίας, η κυριαρχία μπορεί να έχει διάφορες διαβαθμίσεις, από την πλήρη μέχρι σε ενός σημείου, irreductible το λέει, πέραν του οποίου δεν υπάρχει πράγματι κυριαρχία. Και εννοεί κυρίως όταν ένα κράτος μεταβάλλεται σε προτεκτοράτο, τότε πάει να υπάρχει κυριαρχία. Οι περιορισμοί στην κυριαρχία των βάσεων αποτελούν εκδηλώσεις κυριαρχίας της Βρετανίας, όπως ακριβώς και στην Ελλάδα, σύμφωνα με το Σύνταγμα, το άρθρο 28, παράγραφος 3, η Ελλάδα μπορεί να προβαίνει σε περιορισμούς της κυριαρχίας της. Έχοντας έτσι διαπιστώσει ότι ο δεσμός της Μεγάλης Βρετανίας με τις βάσεις της στην Κύπρο είναι πράγματι δεσμός κυριαρχίας, μένει να απαντηθεί το ερώτημα: τι ακριβώς είναι οι περιοχές των βάσεων, απικία ή βάσεις, κατά την κλασική έννοια του όρου. Σύμφωνα με ένα κυπριακής προέλευσης επιχείρημα, και νομίζω αυτό το επιχείρημα έχει διατυπωθεί στη γνωμοδότηση, δεν θυμάμαι ποιος το έχει διατυπώσει. Λοιπόν, σύμφωνα με το επιχείρημα αυτό, ο χαρακτήρας της περιοχής των βάσεων παραμένει απικιακός και αυτό προκύπτει από την παράγραφο 1107 του Herbsbody's Laws of England, σύμφωνα με την οποία οι περιοχές ακροτηρίου και δεκέλειας θεωρούνται απικίες που αποκτήθηκαν είτε με κατάκτηση είτε με παραχώρηση. Σύμφωνα όμως με τη Βρετανική πλευρά, οι περιοχές των βάσεων έπαψαν να αποτελούν απικία από το 1960.
Και αυτό αντανακλάται στο ότι δεν έχει κυβερνήτη, governor, και δεν υπάγεται στο Foreign Commonwealth Office, όπως συμβαίνει με απικιακά εδάφη. Αλλά έχει έναν administrator, που είναι ο διοικητής των Βρετανικών δυνάμεων στην Κύπρο και υπάγεται στο Ministry of Defense της Μεγάλης Βρετανίας. Η πρόθεση επομένως της Μεγάλης Βρετανίας είναι να χαρακτηριστούν οι περιοχές αυτές ως βάσεις και όχι ως απικιακό έδαφος. Αλλά αυτό το νομικό επιχείρημα πάσχει αν το εξετάσει κανείς κάτω από μια ορισμένη σκοπιά. Κυρίαρχο χαρακτηριστικό στην όλη ρύθμιση είναι ο στρατιωτικός χαρακτήρας των βάσεων. Αυτό σημαίνει, στη συνήθη πρακτική για τις βάσεις, από την Ιφίλιο, πρώτο, ότι οι βάσεις έχουν περιορισμένη έκταση, ακόμα και αν κανείς υπολογίσει την ανάγκη ύπαρξης στρατιωτικών αεροδρομίων και λιμένων. Αντίθετα, στην Κύπρο η έκτασή τους είναι τεράστια, 99 τετραγωνικά μίλια, που δεν δικαιολογείται με κανέναν τρόπο για τις στρατιωτικές ανάγκες. Δεύτερον, ενώ οι βάσεις ανά τον κόσμο έχουν καθαρά στρατιωτικούς σκοπούς στις περιοχές των κυρίαρχων βάσεων στην Κύπρο, ισχύει ένα εντελώς διαφορετικό καθεστώς, τουλάχιστον έξω από τις καθεαυτό στρατιωτικές εγκαταστάσεις. Υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός μονίμων κατοίκων, Ελληνοκυπρίων συνήθως. Οι περιοχές αυτές χρησιμοποιούνται για μια σειρά από χρήσεις που δεν προσυδειάζουν με κανένα τρόπο στις στρατιωτικές βάσεις, λόγω χάρη για τη γεωργία, την αλληλεία, το fish farms, ελαφριές εμπορικές και βιομηχανικές χρήσεις, ενώ φαίνεται να αντιμετωπίζεται για το μέλλον η αναβάθμιση των οικονομικών δραστηριοτήτων των κατοίκων ή και η τουριστική αξιοποίηση. Σημειωτέων ότι επιτρέπεται σε προσωπικό των βάσεων να ασκούν ορισμένες επιχειρηματικές λειτουργίες, γεγονός αδιανόητο στην περίπτωση των κλασικών στρατιωτικών βάσεων. Από το προαναφερθέντα προκύπτει ότι το καθεστώς των περιοχών των βάσεων δεν είναι ενιαίο. Οι μεν περιοχές των στρατιωτικών εγκαταστάσεων μπορούν να χαρακτηριστούν ως βάσεις, το μεγαλύτερο όμως μέρος τους έχει πάψει με να αποτελεί απικία, με τη θεσμική αιωνία του όρου, εξακολουθεί όμως να αποτελεί υπερπόντιο έδαφος της Μεγάλης Βρετανίας, δηλαδή συνιστά ένα ιδιάζον μη αυτόνομο έδαφος. Και αυτό έχει νομικό ενδιαφέρον σε σχέση με το δικαίωμα αυτοδιάθεσης των λαών, όπως θα διαπιστώσουμε παρακάτω. Ένα δεύτερο θέμα είναι το ζήτημα της προσβολής της εδαφικής ακεραιότητας της Κύπρου από την ύπαρξη των κυρίαρχων βάσεων. Είναι γνωστό ότι στο πλαίσιο της αποαπικιοποίησης καθιερώθηκε από τη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ ο κανόνας της εδαφικής ακεραιότητας του υπό αυτοδιάθεση εδάφους. Δηλαδή ότι όταν ασκείται η αυτοδιάθεση, αυτή περιλαμβάνει το σύνολο του εδάφους. Ο κανόνας αυτός καθιερώθηκε με τη θεμελιώδη διακήρυξη 1514 του 1960 της Γενικής Συνέλευσης των ΗΠΑ για την ανεξαρτησία των απικιακών εδαφών και επιβεβαιώθηκε με την εξίσου θεμελιώδη διακήρυξη 2625 του 1970 πάλι της Γενικής Συνέλευσης που αφορά τις φυσικές σχέσεις ανάμεσα στα κράτη. Συγκεκριμένα, η παράγραφος 6 της διακήρυξης του 1514 του 1960 προβλέπει ότι κάθε απόπειρα που αποσκοπεί στη μερική ή ολική διάλυση της εθνικής ενότητας και της εδαφικής ακεραιότητας μιας χώρας είναι ασυμβίβαστη με τους σκοπούς και τις αρχές του Χάρτη των Ηνωμένων Εθνών. Η διάταξη αυτή σκόπευε στο να προφυλάξει την ταυτότητα των απικιακών λαών κατά τη στιγμή της ανεξαρτητοποίησή τους, δηλαδή να παρεμποδίσει ενδεχόμενους χειρισμούς των απικιοκρατικών δυνάμεων προκειμένου να αφαιρέσουν κατά τη στιγμή της ανεξαρτητοποίησης ένα τμήμα του απικιακού εδάφους και να το κρατήσουν υπό την κυριαρχία τους. Όπως χαρακτηριστικά υπογραμμίζει ο πολύ γνωστός Βέλγος διεθνολόγος Ζαν Σαλμό, η εν λόγω διάταξη, παράγραφος 6, επεδίωκε να αποφευθεί η βαλκανοποίηση των απικιών και ιδιαίτερα η πρακτική να αφαιρεί η Μητρόπολη ορισμένα τμήματα του απικιακού εδάφους για να τα χρησιμοποιήσει για διάφορους σκοπούς, όπως λόγω χάρη εγκατάσταση ή διατήρηση στρατιωτικών βάσεων. Η αρχή αυτή της εδαφικής ακεραιότητας εφαρμόστηκε από τη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ σε όλες τις περιπτώσεις που παρατηρήθηκε προσβολή της αρχής αυτής, όπως λόγω χάρη στα βρετανικά εδάφη του Ινδικού ωκεανού, στα νησιά Κομόρες, καθώς και στα νησιά Χουάντενόβα και κάποια άλλα ακόμα. Επειδή δε ορισμένες απικιοκρατικές δυνάμεις παραβίαζαν την αρχή της εδαφικής ακεραιότητας,
Η Γενική Συνέλευση υιοθέτησε ένα ειδικό ψήφισμα το 1654 του 1961, με το οποίο εξέφραζε τη βαθιά της preoccupation για αυτά τα φαινόμενα. Έχει αντιταχθεί ότι οι διακηρύξεις αυτές της Γενικής Συνέλευσης δεν έχουν δεσμευτική ισχύ και δεν μπορεί επομένως να θεωρηθεί ότι ισχύει ο κανόνας της εδαφικής ακεραιότητας. Η θέση αυτή ελέγχεται ως ανακριβής. Είναι μεν γεγονός ότι τα ψηφίσματα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ δεν έχουν καταρχήν δεσμευτική ισχύ, μπορούν όμως είτε να αντανακλούν εθνικό δίκαιο είτε να συμβάλλουν στη δημιουργία. Πλην του ότι μπορεί να υποστηριχθεί ότι η πρακτική του ΟΗΕ δείχνει την ύπαρξη εθνικού κανόνα, ιδιαίτερη σημασία έχει το ότι η διακήρυξη 1514 θεωρεί ότι η αρχή της εδαφικής ακεραιότητας είναι ασυμβίβαστη με τους σκοπούς και τις αρχές του χάρτη. Δηλαδή αποτελεί με άλλα λόγια ερμηνεία των διατάξεων του χάρτη. Η Γενική Συνέλευση ασχολήθηκε επίσης με την εδαφική ακεραιότητα στην περίπτωση των λεγόμενων περίκλειστων εδαφών. Πρόκειται για μικρές εδαφικές μονάδες που περιβάλλονται από ένα ανεξάρτητο πρώην απικιακό έδαφος που το διεκδικεί. Στην κατηγορία αυτή υπάγονται οι Βρετανικές κυριαρχικές βάσεις στην Κύπρο. Σε όλες τις περιπτώσεις με τις οποίες ασχολήθηκε η Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, στην Γκόα στην Ινδία, στο Ίφνη στο Μαρόκο και στο Walvis Bay στην Ναμίμπια, η Γενική Συνέλευση θεώρησε ότι αυτά τα περίκλειστα εδάφη ανήκουν στη χώρα που τα περιβάλλει. Ιδιαίτερη σημασία έχει η περίπτωση του Walvis Bay στην Ναμίμπια, το οποίο έχει μια έκταση μερικών εκατοντάδων τετραγωνικών μιλίων, που αποτελούσε επί απικιοκρατίας και στρατιωτική βάση της Νότιας Αφρικής. Το ενδιαφέρον είναι ότι παρά το γεγονός ότι υπήρχαν ιστορικές αποδείξεις που έδειχναν ότι η Νότια Αφρική είχε ως προς το Walvis Bay ισχυρότερο νομικό τίτλο από την Ναμίμπια, η Γενική Συνέλευση επιδίκασε το έδαφος αυτό στην Ναμίμπια. Το επόμενο ερώτημα το οποίο τίθεται είναι εάν υπάρχει συνένεση της Κυπριακής Δημοκρατίας και χρησιμεύει ως νομιμοποιητικός τίτλος της Βρετανικής κυριαρχίας επί των βάσεων. Προβάλλεται δηλαδή το επιχείρημα ότι ακόμα και αν τα προαναφερθέντα σχετικά με την εδαφική ακεραιότητα της Κύπρου είναι σωστά, η παρανομία αυτή έχει θεραπευτεί εκ του γεγονότος ότι η Κύπρος συνένεσε στη Βρετανική κυριαρχία επί των βάσεων. Πράγματι, βασικός κανόνας του διεθνούς δικαίου, κλασικού και σύγχρονου, είναι ότι σε περίπτωση ενδοτικών κανόνων του διεθνούς δικαίου η συνένεση θεραπεύει οποιαδήποτε παραβίαση. Η Κύπρος αποδέχτηκε κατά τη στιγμή της σύναψης συνθήκης εγκαθίδρυσης τη Βρετανική κυριαρχία στις βάσεις. Έστω και αν, όπως είπαμε προηγουμένως, αυτό ήταν προϊόν πιέσεων από Βρετανία και από Ελλάδα. Το γεγονός αυτό δέχτηκε η μεταγενέστερη νομολογία των Κυπριακών δικαστηρίων, παρότι θεώρησε ότι υπήρξε παραχώρηση των βάσεων στην Κύπρο και όχι διατήρηση της Βρετανικής κυριαρχίας. Συνένεση επομένως της Κυπριακής Δημοκρατίας με τη μία ή την άλλη μορφή υπήρξε. Και κατά συνέπεια η κυριαρχία αυτή δεν μπορεί καταρχήν να αμφισβητηθεί στη βάση της αρχής της εδαφικής ακεραιότητας. Τελευταία όμως χρόνια, και ως συνέπεια της αρνητικής στάσης του Ηνωμένου Βασιλείου στο κυπριακό ζήτημα, που έθιξε ιδιαίτερα ο κ. Λίκας, υπήρξαν δηλώσεις από την κυπριακή πλευρά, ακόμα και σε ανώτατο επίπεδο, που έθεταν θέμα λειτουργίας των κυρίαρχων βάσεων, έμεσα δηλαδή θέμα κυριαρχίας, χωρίς όμως παράλληλα να προσδιορίζεται η νομική βάση αυτής της αμφισβήτησης. Η ανίχνευση ενδεχομένων νομικών βάσεων που να στηρίζουν την αμφισβήτηση αυτή θα αποτελέσει αντικείμενο της εισήγησης στη συνέχεια. Πρώτο έχουμε το επιχείρημα του χαρακτήρα ius cogens του δικαιώματος της αυτοδιάθεσης των λαών. Γίνεται δεκτό στο διεθνές δίκαιο και έχει κατοχυρωθεί και συμβατικά ότι υπάρχουν κανόνες υπέρτερης ισχύως του διεθνούς δικαίου που έχουν ένα χαρακτήρα αναγκαστικό, δηλαδή δεν μπορούν να παραβιαστούν με τη συνένεση των ενδιαφερομένων. Πρόκειται για τους κανόνες ius cogens, οι οποίοι καταρχήν δεν αμφισβητούνται, υπάρχει όμως αμφισβήτηση σχετικά με το περιεχόμενό τους. Για μια σειρά από κανόνες του διεθνούς δικαίου, λόγω χάρη η μη χρήση βίας στις διεθνείς σχέσεις και ο πυρήνας των θεμελιωδών ανθρωπίνων δικαιωμάτων, δεν υπάρχει πρόβλημα. Και αυτό είναι και ένα από τα επιχειρήματα τα οποία χρησιμοποιεί κανείς απέναντι στην εισβολή της Τουρκίας το 1974, η οποία υποστηρίζει ότι με βάση τη συνθήκη εγγύησης υπάρχει δικαίωμα στρατιωτικής επέμβασης. Ακόμα και αν αυτό είναι σωστό, με την έννοια ότι πράγματι το προβλέπει, εγώ το αμφισβητώ αυτό, διότι από τα πρακτικά που έχουν βγει από τη συζήτηση του 1959
ανάμεσα στις διαπραγματεύσεις ανάμεσα στην Ελλάδα, Τουρκία και η Βρετανία, φάνηκε ότι υπάρχουν δύο αντιλήψεις, η Βρετανία και η Τουρκία, οι οποίες ήταν υπέρ της διαδρομής παγκοσμιακής επέμβασης, ενώ η Ελλάδα ήταν αντίθετη. Στην περίπτωση αυτή δεν μπορεί κανείς να υποστηρίξει ότι υπάρχει συμφωνία των μερών για τη χρήση της ιδιωτικής ζωής. Αλλά λέω, ακόμα και αν θεωρούσε κανείς ότι υπάρχει στη Συνθήκη Αιγύης μια τέτοια προοπτική, θα μπορούσε να πει κανείς ότι αυτό έρχεται σε αντίθεση με αυτόν τον θεμελιώδη κανόνα του αναγκαστικού διεθνούς δικαίου, του ιus cogens. Τώρα, ειδικότερα όμως ως προς το θέμα της αυτοδιάθεσης των λαών και κατ' επέκταση ως προς την εδαφική ακεραιότητα στο πλαίσιο της αυτοδιάθεσης, υπάρχει ισχυρή θεωρητική υποστήριξη ότι όσον αφορά τον καθαρό πυρήνα του δικαιώματος της αυτοδιάθεσης, συνιστά αυτός ο κανόνας κανόνα αναγκαστικού δικαίου ιus cogens. Και τι εννοώ όταν αναφέρω τον καθαρό πυρήνα? Γιατί η αρχή της αυτοδιάθεσης, ξέρετε, υποχωρεί σε ορισμένες περιπτώσεις. Υποχωρεί σε ορισμένες περιπτώσεις όταν υπάρχουν διεκδικήσεις τρίτων κρατών που έχουν νομικό τίτλο. Και αυτό έχει παρατηρηθεί στη πράξη σε αρκετές περιπτώσεις. Αλλά όπου δεν υπάρχει αυτό το θέμα, θεωρείται και το υποστηρίζεται από μεγάλο μέρος των διεθνολόγων ότι το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης συνιστά κανόνα ιus cogens. Θα μπορούσε να αντιπαρατεθεί ότι οι κανόνες ιus cogens δεν υπήρχαν το 1960 όταν ιδρύθηκε η Κυπριακή Δημοκρατία. Όμως, όπως προβλέπεται στην συνθήκη της Βιέννης για το δίκαιο των διεθνών συνθηκών, οι κανόνες αυτοί έχουν αναδρομική ισχύ, αναδρομικό χαρακτήρα. Όσον αφορά ενδεχόμενο επιχείρημα ότι η Κυπριακή Δημοκρατία αδράνησε στο να επικαλεστεί ένα παρόμοιο επιχείρημα στο παρελθόν, θα πρέπει να παρατηρηθεί ότι η Κύπρος βρέθηκε μετά το 1974 μπροστά σε διχοτομικές καταστάσεις που και θα ήταν πολιτικά αυτοκτονικό να θέσει θέμα κυριαρχίας των Βρετανικών βάσεων. Μην ξεχνάμε ότι και το Μαρόκο, για δικούς του λόγους, μόλις πρόσφατα έθεσε το θέμα της ισπανικής κυριαρχίας επί των περίκλειστων εδαφών της Κόιτα και Μελίνα και κάποιων άλλων. Έτσι μπορεί κανείς να επιχειρηματολογήσει ότι η αποδοχή το 1960 από την Κύπρο της Βρετανικής κυριαρχίας επί των βάσεων δεν αναιρεί το δικαίωμά της να ξαναθέσει εν καιρό το θέμα της εδαφικής της ακεραιότητας στη βάση του ιus cogens. Ένα άλλο επιχείρημα, ένα άλλο θέμα, είναι η άσκηση της αυτοδιάθεσης εκ μέρους των κατοίκων των κυρίαρχων Βρετανικών βάσεων. Το επιχείρημα αυτό σχετίζεται με την νομική φύση των περιοχών των βάσεων. Αναφέρθηκε προηγουμένως ότι κατά τη Βρετανική νομοθεσία οι περιοχές αυτές έχουν πάψει να αποτελούν αποικία του Ηνωμένου Βασιλείου. Η αποδοχή αυτής της θέσης θα μπορούσε να θέσει εκποδόν το εν λόγω επιχείρημα, αφού η αυτοδιάθεση ασκείται μόνο από αποικιακούς λαούς στην ευρύτερη του όρου έννοια. Πρέπει να σημειωθεί πρώτης ότι η εσωτερική νομοθεσία ενός κράτους δεν μπορεί να ανατρέψει τους κανόνες του διεθνούς δικαίου. Μένει επομένως να εξεταστεί κατά πόσο οι περιοχές των βάσεων συνιστούν και σήμερα εν ευρεία ενία αποικιακό έδαφος και αν οι κάτοικοι τους και ποιοι έχουν το δικαίωμα της αυτοδιάθεσης. Τα στοιχεία που παρατέθηκαν προηγουμένως φαίνεται να στηρίζουν τη θέση ότι εξακολουθούν οι περιοχές των βάσεων να διαθέτουν το χαρακτήρα του μη αυτόνομου εδάφους, έστω και αν η Μεγάλη Βρετανία αρνεί το χαρακτήρα αυτό. Στο βαθμό που θα δεχθούμε αυτό το επιχείρημα, τίθεται το ερώτημα του υποκειμένου του δικαιώματος αυτοδιάθεσης. Δηλαδή, ποιοι εκ των κατοίκων των βάσεων δικαιούνται να ασκήσουν το δικαίωμα αυτό. Θεωρώ ότι μόνο υποκείμενο προκειμένου της αυτοδιάθεσης είναι ο γηγενής πληθυσμός, δηλαδή ουσιαστικά οι Ελληνοκύπροι που κατοικούν στις βάσεις. Ενώ οι Βρετανοί υπήκοοι που υπηρετούν στις βάσεις και τα εξαρτώμενα πρόσωπα δεν έχουν τέτοιο δικαίωμα επειδή είναι εισαγόμενος πληθυσμός. Όπως εξάλλου έχει αποφανθεί η Γενική Συνέλευση των ΗΠΑ στις περιπτώσεις του Γιβραλτάρ και των Φόκλαντς. Ένα επόμενο ερώτημα είναι αν μια θετική υπέρ της αυτοδιάθεσης απόφαση των κατοίκων των βάσεων αφορά μόνο τα εκτός των στρατιωτικών εγκαταστάσεων εδάφη ή και όλες τις εγκαταστάσεις αυτές. Η γνώμη μου είναι ότι, όπως έδειξε η περίπτωση του Walvis Bay, το ζήτημα των βάσεων είναι πολύ σημαντικό για να αποχωριστεί από το περιβάλλον αυτές έδαφους. Όμως, από την άλλη πλευρά, όλα εξαρτάται από τη σημασία των βάσεων και τον γενικότερο συσχετισμό δυνάμεων. Ένα τελευταίο θέμα, ή προτελευταίο θα έλεγα, και ενδυνάμει επιχείρημα, είναι η απομάκρυνση των βάσεων ως αντίμετρα για τη στάση της Μεγάλης Βρετανίας στο Κυπριακό.
κ. Δηλίκας αναφέρθηκε σε μια σειρά από περιπτώσεις που δείχνουν ποια ήταν η στάση της Μεγάλης Βρετανίας στο Κυπριακό. Είναι γνωστό ότι κατά το διεθνές δίκαιο χαρακτηρίζεται ως αντίμετρο μία κατά το δίκαιο αυτό παράνομη πράξη, ειρηνικού παντούτε χαρακτήρα, η οποία αποβάλλει τον παράνομο χαρακτήρα της όταν πραγματοποιείται σε ανταπόδοση προηγηθήσας παράνομης πράξης του αντισυμβαλωμένου. Κατά την κυπριακή πλευρά, η Μεγάλη Βρετανία ευθύνεται για το γεγονός πρώτον ότι αδράνησε το 1974 να παρέμβει ως εγγυήτρια δύναμη για να αποτραπεί η τουρκική εισβολή, γεγονός που έδωσε τη δυνατότητα της δημιουργίας εδαφικής βάσης στην τουρκο-κυπριακή κοινότητα, προϋπόθεση αναγκαία για τη μελλοντική της αναγνώριση ως χωριστού κράτους. Και δεύτερον, ένας άλλος λόγος αναφέρθηκε στην συνέντευξη του τότε Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας του Τάσου Παπαδόπουλου στις 4 Πρώτου του 2008, σύμφωνα με την οποία η Κύπρος πρόκειται να επαναδιαπραγματευτεί το καθεστώς των δύο βρετανικών βάσεων που βρίσκονται στο έδαφος της Κύπρου, και αυτό συνέπεια της στρατηγικής συμφωνίας που υπόγραψε με την Τουρκία η Μεγάλη Βρετανία, στην οποία μνημονευόταν τα κατεχόμενα ως τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου, πράγμα που κατά τον πρόεδρο της Κύπρου συνιστούσε έμεση αναγνώριση του βορείου τμήματος του νησιού. Ως προς το πρώτο επιχείρημα, έχει υποστηριχθεί ότι αν και η Μεγάλη Βρετανία απέτυχε χωρίς αμφιβολία να χρησιμοποιήσει πλήρως τις ειρηνευτικές, peacemaking δυνατότητες που είχε στην Κύπρο μεταξύ του 1974 και 1980, η αδράνειά της δεν την καθιστά ένοχη. Έδρασε, λένε, εντός των ορίων των αντιλήψεων και συμφερόντων και των δεσμεύσεών της και θα ήταν δύσκολο να αποδειχθεί ότι απέτυχε στο ρόλο της ως εγγυήτριας δύναμης. Πιο συμπληρωματικό στοιχείο αναφέρεται τη Μεγάλη Βρετανία υποστήριξη το ρόλο των ΗΠΑ στην επίλυση του προβλήματος. Είναι έτσι πράγματι η κατάσταση. Ίδιο ο ισχυρισμός αυτός θεωρεί ότι η Μεγάλη Βρετανία έκανε ό,τι μπορούσε στο πλαίσιο των αντιλήψεων και συμφερόντων της. Όσο έχει λεχθεί, η Μεγάλη Βρετανία είχε δύο επιλογές για να παρέμβει στην επίλυση της υπόθεσης μετά το 1974. Η πρώτη ήταν η διοργάνωση μιας διεθνούς διάσκεψης. Η Μεγάλη Βρετανία την απόρριψε, γιατί θα ενέπλεκε τη Σοβιετική Ένωση και θα αιτεί το θέμα διατήρηση των κυρίαρχων βρετανικών βάσεων στην Κύπρο. Και γενικότερα και είπα δεν θα δεχόντουσαν την ανάπτυξη της Σοβιετικής Ένωσης. Παράδειγμα, η Μεγάλη Βρετανία θα έπρεπε να ασκήσει πίεση στην Τουρκία. Αλλά αυτό θα δημιουργούσε κινδύνους σε σχέση με ένα σημαντικό στρατιωτικό σύμμαχο και θα αποδυνάμωνε την απουσίασή της στη Δύση και τον ΝΑΤΟ. Η δεύτερη επιλογή της Μεγάλης Βρετανίας ήταν αυτή που έκανε, δηλαδή της παραπομπής στο ελεγχόμενο μέσω του ΒΕΤΟ, Συμβούλιο Ασφαλείας και της ουσιαστικής αναποτελεσματικότητάς του. Η αδράνεια της Μεγάλης Βρετανίας ως εγγυήτριας δύναμης εκδηλώθηκε με άλλο τρόπο, δηλαδή κατά την προηγηθήσα της στρατιωτικής εισβολής της Τουρκίας περίοδο. Και αυτό γιατί δεν αντέδρασε στην παραβίαση από την Τουρκία της υποχρέωσης διαβουλεύσεων των εγγυητριών δυνάμεων, δυνάμει της συνθήκης εγγύησης. Και στις δύο περιπτώσεις η Μεγάλη Βρετανία έκανε επιλογές που ανταποκρινόταν στα συμφέροντά της. Όμως αυτό δεν επηρεάζει το γεγονός ότι η στάση αυτή στο νομικό επίπεδο συνιστά ουσιώδη παράβαση κατά το άρθρο 60 της Σύμβασης της Βιέννης για το Δίκαιο των Διεθνών Συνθηκών των υποχρεώσεων που είχε αναλάβει με τις συμφωνίες του 1960. Στο λεπτό να διακόψουμε κάποιο αυτοκίνητο έχει αποκλείσει τους δημοσιογράφους και δεν μπορούν να φύγουν. KLF 545. KLF 545. Εντάξει. Ως προς το δεύτερο επιχείρημα της Κύπρου, του τέστινγκ της έμεσης αναγνώρισης της Βόρειας Κύπρου από τη Μεγάλη Βρετανία, που ανέφερε ότι πρόβαλε ο πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας του Τάσου Παπαδόπουλος, μέσω της αναφοράς στην τουρκική Δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου, θα μπορούσε πράγματι να υποστηριχθεί ότι ακόμα και αν δεν πρόκειται για μια καθαρή έμεση αναγνώριση του αποσχιστέντος εδάφους, τόσο εσωτερικά όσο και σε εξωτερικές σχέσεις, δίνει λαβή για υποψίες ότι η Μεγάλη Βρετανία αποκλίνει σταδιακά από την υποχρέωση σεβασμού της νομιμότητας και της μη με οποιαδήποτε τρόπο αναγνώρισης ενός κράτους προϊόντος χρήσης βίας. Το επιχείρημα αυτό της Κυπριακής Δημοκρατίας για απομάκρυνση των κυρίαρχων βρετανικών βάσεων από την Κύπρο ως αντίμετρο κατά των ενεργειών της Μεγάλης Βρετανίας έχει ασφαλώς μια πολιτική βαρύτητα. Στο νομικό όμως επίπεδο, μόνο μία προσφυγή σε διεθνές δικαιοδοτικό όργανο θα καταδείκνει την ορθότητα του επιχειρήματος αυτού. Από όσα εκτέθηκαν προηγουμένως, η εικόνα που προκύπτει δεν είναι καθαρός νομικός καθαρή.
αφού θα πρέπει να ζυγιστεί και να εκτιμηθεί η ευθύνη της Μεγάλης Βρετανίας στην εξέλιξη των γεγονότων. Ένα άλλο νομικό θέμα που θα μπορούσε να προκύψει σε σχέση με την νομιμότητα της επίκλησης από την Κυπριακή Δημοκρατία των αντιμέτρων, δηλαδή αν δηλαδή πληρούνται υπό του διεθνούς δικαίου απαιτούμενες προϋποθέσεις, πρέπει να πούμε ότι πιο συγκεκριμένα το διεθνές δίκαιο απαιτεί να ζητήσει το ενδιαφερόμενο κράτος, δηλαδή Κύπρος, την αποκατάσταση από κράτος που προέβη στην παραβίαση του διεθνούς δικαίου, δηλαδή από τη Μεγάλη Βρετανία, την αποκατάσταση αυτή. Όσον αφορά την περίοδο μετά την τουρκική εισβολή, η Κύπρος δεν έχει άλλη λύση παρά μόνο την προσφυγή στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, το οποίο μόνιμο μέλος είναι η Μεγάλη Βρετανία. Θεωρώ ότι η προσφυγή αυτή επείχε θέση αιτήματος προς τη Μεγάλη Βρετανία για αποκατάσταση των πραγμάτων. Σε περίπτωση όμως που υπάρξει άμεση ή έμεση αναγνώριση από τη Μεγάλη Βρετανία της απόσυρσης της Βόρειας Κύπρου, το αίτημα της Κύπρου θα έχει ως στόχο την απόσυρση της αναγνώρισης. Αν η Βρετανία αρνηθεί, η Κύπρος νομιμοποιείται να υιοθετήσει αντίμετρα σε σχέση με τις βάσεις στηριζόμενες στην αρχή της αυτοπροστασίας, self-protection. Δεύτερον, τα αντίμετρα προϋποθέτουν για να είναι νόμιμα το σεβασμό της αρχής της αναλογικότητας. Του τέστην θα πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία ανάμεσα στο συμφέρον του θυγόμενου κράτους της Κύπρου και στο συμφέρον του θυγόμενου από τα αντίμετρα κράτους, τη Μεγάλη Βρετανία. Δεδομένου ότι η Κύπρος θα θυγόταν σε ένα πεδίο που άπτεται των ζωτικών της συμφερόντων, δηλαδή της εδαφικής της ακεραιότητας, έχει το δικαίωμα να υιοθετήσει αντίμετρα που θίγουν αντίστοιχα δικαιώματα, συμφέροντα της Μεγάλης Βρετανίας και αυτά εδαφικής φύσεως. Με άλλα λόγια, η αρχή του σεβασμού της αναλογικότητας έχει τηρηθεί. Ας σημειωθεί πάντως ότι οι εξελίξεις στο πολιτικό επίπεδο ματαίωσαν μια τέτοια προοπτική. Πράγματι, το μνημόνιο κατανόησης που υπογράφηκε από τους ηγέτες της Μεγάλης Βρετανίας και Κύπρου, τον Γκόρντον Μπράουν και τον Χριστόφια, στις 5 Ιουνίου του 2008, το οποίο, όπως δήλωσε ο δεύτερος, δίνει ξεκάθαρη απάντηση στο μνημόνιο που υπέγραψε πέρσι η Βρετανία και η Τουρκία, παραπέμποντας στη σχετική παράγραφο του μνημονίου που αναφέρει ότι το Ηνωμένο Βασίλειο δεν θα υποστηρίξει οποιασδήποτε ενέργειες που είναι δυνατόν να οδηγήσουν στη διχοτόμηση του νησιού και την αναγνώριση ή την αναβάθμιση οποιασδήποτε ξεχωριστής πολιτικής οντότητας στο νησί. Με την εξέλιξη αυτή έρεται ασφαλώς το παραπάνω επιχείρημα, που θα μπορούσε όμως να επανέλθει σε περίπτωση αντίθετων εξελίξεων. Και πράγματι το θέμα της διχοτόμησης Κύπρου σε περίπτωση μη ευόδοσης των διακοινωτικών συνομιλιών ετέθη εκ νέου όχι απευθείας από τη Βρετανική κυβέρνηση, αλλά από τον πρώην Υπουργό Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας, τον Στρό, το ίδιο δηλαδή πρόσωπο που με την επίσημη ιδιότητά του το 2005 είχε προκαλέσει αντιδράσεις στην Κύπρο με τις αρνητικές για αυτές δηλώσεις του. Ασφαλώς, παρόμοιες δηλώσεις προερχόμενες από μη επίσημα χείλη δεν δεσμεύουν και δεν δημιουργούν ευθύνη για την κυβέρνηση της Μεγάλης Βρετανίας, έτσι ώστε να τεθεί εκ νέου το θέμα των βάσεων. Όμως, στο πολιτικό επίπεδο, ο κ. Στρό ενδέχεται να παίζει τον ρόλο του λαγού, δημιουργώντας το κατάλληλο κλίμα για μεταγενέστερες εξελίξεις. Η Κυπριακή Δημοκρατία οφείλει να απαντήσει πάρα αυτά στο ίδιο πολιτικό επίπεδο. Το αυγό του φιδιού πρέπει να χτυπηθεί στη γέννησή του. Ένα τελευταίο θέμα που θα εξετάσω είναι η περίπτωση όπου η Μεγάλη Βρετανία δεν ευθύνεται άμεσα ή έμεσα για αποσχιστικές εξελίξεις, με την έννοια ότι δεν έχει προβεί σε κάποια μορφής αναγνώριση του αποσχιστέντος εδάφους, ενώ έχει ενδεχομένως ψηφίσει υπέρ καταδικαστικής για την απόσχηση απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας. Δηλαδή, όταν δεν μπορεί προκειμένου να γίνει επίκληση των κανόνων περί αντιμέτρων που προανέφερα στην εισήγησή μου. Το ερώτημα που τίθεται είναι αν μια παρόμοια κατάσταση θα μπορούσε να έχει επίπτωση στο καθεστώς των βάσεων, δηλαδή στην παραμονή τους. Κατά τη γνώμη μου, ένας διαμερισμός της Κυπριακής Δημοκρατίας θα είχε άμεσες συνέπειες στην παραμονή των βάσεων. Αυτό προκύπτει από το γεγονός ότι η συνθήκη εγκαθίδρυσης της Κυπριακής Δημοκρατίας, που προβλέπει την ενότητα και εδαφική ακεραιότητα του νησιού και που περιλαμβάνει την ίδια στιγμή την ύπαρξη των κυρίαρχων βάσεων, αν καταργηθεί, συμπαρασύρει και τις επιμέρους ρυθμίσεις τους, δηλαδή τις βάσεις. Και αυτό γιατί οι βάσεις διατηρήθηκαν μετά το 1960 ως μέρος μιας συνολικής διευθέτησης. Η ακύρωση αυτής της διευθέτησης ακυρώνει και τα επιμέρους στοιχεία της. Φυσικά, στο βαθμό που η Κυπριακή Δημοκρατία θα θεωρούσε την απόσχηση ως νομικώς παράνομη,
και ότι η συνθήκη εγκαθίδρυσης δεν θα είχε καταργηθεί, θα ήταν δύσκολη η κατά τα προελεχθέντα απομάκρυνση των βάσεων. Απ' την άλλη όμως πλευρά, η ενδεχόμενη προϊούσα αναγνώριση του αποσχιστέντος εδάφους θα αποτελούσε μια de facto εξέλιξη που θα μπορούσε να δώσει το δικαίωμα στην Κυπριακή Δημοκρατία να ζητήσει την απομάκρυνση των βάσεων, έστω και αν δεν υπάρχει άμεση ευθύνη της Μεγάλης Βρετανίας. Ευχαριστώ.